Με λένε Ρόμπερτ, είμαι επαγγελματίας filmmaker και κατάγομαι από το Ρότερνταμ. Για πρώτη φορά με το filmmaking ασχολήθηκα στο γυμνάσιο όταν είχα βρει στον υπολογιστή της μαμάς και του μπαμπά τότε ένα sex tape που είχαν γυρίσει. Φυσικά το πήρα κρυφά και το αντέγραψα στο δικό μου υπολογιστή και ουδέποτε τον έπαιξα βλέποντας τη μαμά και τον μπαμπά. Το έκανα κυρίως για λόγους έρευνας, να τονίσω. Που κάνω κατά καιρούς και ακόμη ακούω δηλαδή, δεν καταλαβαίνουν ιδιαίτερο κόσμο αυτό που κάνω. Έχω δεχθεί κοσμητικά επίθετα και αντικείμενα. Τα κοσμητικά επίθετα είναι βλάκα, σκουπίδι, λινάτσα, τράβα κρύψου σε ένα σπήλαιο έκτρωμα, να είχε πει κάποιος και μην εκεί. Αντικείμενα, θυμάμαι, κουράδες έχω δεχθεί άδεια μπουκαλάκια μίλκο τα οποία μέσα είχαν ψίσα και κάποιος είχε τρυπήσει το μπουκαλάκι λίγο και πετώντας το με είχε πάρει εδώ πέρα στην πλάτη, με είχε χτυπήσει και άνοιξε και έφαγα τα κατούρια στο πρόσωπο. Παρά τις δυσκολίες όμως και τις καταγγελίες που έχω λάβει, εγώ συνεχίζω και μου είπαν εκείνα τα παιδιά που κρατούσαν κάποια ρόπαλα ότι θα έρθουν να με βαρέσουν. Εγώ τους είπα προσωπικά να έρθετε να μου κλάσετε τα αρχίδια με την όπισθεν για να είναι και πιο εύκολο. Βέβαια προσωπικά δεν θέλω να μου κλάσουν τα αρχίδια, θέλω να έρθουν και να μου τα δουν. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτή την όμορφη συνέντευξη και τέλος να πω μια συμβουλή και στα νεότερα παιδιά, να κάνετε τα όνειρά σας πραγματικότητα, να μην ακούτε κανέναν, να φτιάχνετε την ιστορία σας και να φιλμάρετε κυρίως με πάρα πολύ έντονο zoom κόλλου. Γεια σας, στον αγαπητό συνεντευξή,